ευαίσθητη κακή επιρροή των χαπιών και των ναρκωτικών. Ένα κορίτσι που μόλις τα 23 του χρόνια βρέθηκε μέσα στην φυλακή εξαιτίας όχι μόνο της κρίσης, αλλά και άλλων κατηγοριών που βαραίνουν και θα τα συζητήσουμε όχι μόνο μαζί της, αλλά και με την μητέρα της. Από τις πασαρέλες και τις φωτογραφίσεις κατέληξε στη φυλακή. 23χρονο μοντέλο κατηγορείται για σωρία δικημάτων. Απόπειρα αυτοκτονίας, απόπειρα κλοπής, ναρκωτικά, δολοφονία πληροφορία. Τι λέει η ίδια μέσα από τις φυλακές όπου κρατείται τους τελευταίους 13 μήνες. Πώς να είναι η ζωή? Δεν υπάρχει ζωή εδώ μέσα, δεν ζει. Επίσης, σε λίγο θα υποδεχτώ στην εκπομπή ένα φίλο, έναν άνθρωπο που βγάζει το καπέλο όσον αφορά το ταλέντο του και την πορεία του στο χορό, το Πάνο το Μεταξόπουλο. Αισθάνομαι ότι ο Πάνος βρίσκεται, είναι πιο ποτέ. Βρίσκεται στην καλύτερη, την πιο σημαντική περίοδο της ζωής του. Θα μιλήσουμε για πολλά. Θα μιλήσουμε για το χορό, για την καρδιά του στο χορό. Θα μιλήσουμε για τη σχέση με τον πατέρα του. Αν το οποίο διάβασα κάποιος παλιά, αλλά είχα εντελώς ξεχάσει, είναι ότι ως επαναστάτης νέος έφτασε να πει στον πατέρα του σε μεγάλη ηλικία ότι ασχολείται με το χορό. Ήταν γύρω στα 23. Το γεγονό. Παρά το γεγονός ότι, όπως ξέρετε, ο Πάνος είναι ο γιος του Φώτη Μεταξόπουλου, του γνωστού χορογράφου. Θα μιλήσουμε για την τηλεόραση, αλλά και για το χορηγό. Συνδεδεμένο από το κομμάτι του πατέρα. Εδώ είμαστε μια γυναικεία εκπομπή. Συνήθως λοιπόν βλέπουμε τα διαζύγια από την πλευρά της γυναίκας. Θα έρθει λοιπόν ως πατέρας να μας μιλήσει για το πώς ο ίδιος βίωσε το διαζύγιο και τον χωρισμό, πώς είναι πατέρα να προχωρήσει με τα παιδιά.